Ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 8 Νοεμβρίου του 2024. Είναι η μέρα των Αρχαγγέλων Μιχαήλ και Γαβριήλ, προστάτης της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας. Εμβληματικά προσκυνήματα είναι η μονή του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στον Πανορμίτη της Σήμου, αλλά και η εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στο Μανταμάδος της Μυτιλήνης και φυσικά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Γιορτάζουν και οι Σέρες σήμερα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στους Μιχάληδες, στους Γαβριήλ, στους Άγγελους, σε όσους γιορτάζουν τέλος πάντων. Και στις γυναίκες που έχουν ονόματα που γιορτάζουν σήμερα. Σήμερα είχαμε την επίσκεψη του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών στην Ελλάδα. Συναντήθηκε με τον κύριο Γεραπετρίτη. Είχαν προηγηθεί οι συνεντεύξεις που έδωσε ο μεν κύριος Γεραπετρίτης στην εφημερίδα Hürriyet, ο δε Τούρκος υπουργός στην εφημερίδα Τα Νέα. Αυτό είναι μια πρακτική που πλέον έχει εμπεδοθεί. Όποτε επίκειται επίσκεψη του ενός ή του άλλου, γίνεται αυτή η διαδικασία. Δηλαδή είτε κάποιο Έλληνα στην Τουρκία είτε κάποιο Τούρκο στην Ελλάδα, κυρίως όταν έρχονται Τούρκοι στην Ελλάδα, ακολουθείται αυτή η διαδικασία και είναι ιονός αυτές οι συνεντεύξεις του τι θα επακολουθήσει. Όσον αφορά την συνέντευξη του κυρίου Γεραπετρίτη, τον ρώτησε, δέχθηκε ερώτηση και λέει τι θα τα κάνετε όλα αυτά τα όπλα που παίρνετε, εναντίον ποιανού θα τα χρησιμοποιήσετε. Και ο κύριος Γεραπετρίτης απάντησε γενικόλογα, δεν τόλμησε να πει ότι υπάρχει μια στρατιά Αιγαίου που δεν είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθεί πουθενά αλλού. Δεν υπάρχει άλλη χώρα δίπλα στη στρατιά Αιγαίου, είναι μόνο η Ελλάδα. Ότι υπάρχει ο μεγαλύτερος αποβατικός στόλου του κόσμου συγκεντρωμένο σε ένα μέρος που είναι απέναντι στα νησιά μας, η Τουρκία πού αλλού θα μπορούσε να κάνει απόβαση. Επιπλέον δεν υπάρχει και το τεράστιο εξοπλιστικό πρόγραμμα της Τουρκίας σε ξηρά αέρα και θάλασσα, που η θαλάσσια απειλή ή τέλος πάντων θα μπορούσε στη θάλασσα να χρησιμοποιηθεί μόνο για μας, γιατί όλα είναι προσανατολισμένα. Όλοι οι ναύσταθμοι είναι προσανατολισμένοι προς την Ελλάδα και υπάρχουν και οι απειλές που δεν τις πήρε πίσω ο Ερντογάν. Καταρχάς υπάρχει το κάζους μπέλι, η απειλή πολέμου κατά της χώρας μας, και ο Ερντογάν δεν πήρε πίσω τις απειλές που με τους ταϊφούν, τους πυράβλους που έκανε η Τουρκία, πυραυλικό πρόγραμμα το οποίο το αναπτύσσει τώρα κι άλλο και θα φτάσει, λέει, μέχρι τα 1000 χιλιόμετρα οι πύραυλοι που θα διαθέτουν. Χτυπάμε, λέει, την Αθήνα. Γιατί δηλαδή δεν βρήκε το θάρρος ο κύριος Γεραπετρίτης να απαντήσει? Τι μηνύματα δίνουμε δηλαδή? Ότι αποδεχόμαστε την τουρκική απειλή? Όταν γίνεται η μεγάλη τουρκική αποβατική άσκηση, αεραποβατική άσκηση, ή όχι, είναι άσκηση αποβατική μεγάλης κλίμακας, στην οποία συμμετέχει στρατός, ναυτικό, αεροπορία, και πάντα ο στόχος είναι ένα νησί. Ποιο νησί θα καταλάβουν? Τη Γουαδελούπη? Τη Μάλτα? Αφού είπαμε Μάλτα Γιόκ άλλωστε. Θα έπρεπε λοιπόν, αν θέλουμε να δώσουμε σωστά μηνύματα, αλλιώς τώρα ποιον κοροϊδεύουμε, τους εαυτούς μας? Γιατί αγοράζουμε τα όπλα? Για ποιον τα αγοράζουμε? Για το φούφουτο? Πες το. Πες το, η Ελλάδα δεν αντιμετωπίζει από κανέναν άλλο στρατιωτική απειλή εκτός από την Τουρκία. Πέστε το, γιατί δεν το λέτε?
έτσι βάζετε και τη βάση, σωστή βάση, για να συνεχίσουμε. Αποστρατικοποιήστε τα πάντα εσείς και τότε μπορεί και η Ελλάδα να ακολουθήσει ένα άλλο δρόμο στα εξοπλιστικά. Δηλαδή κόψτε τα στη μέση τα αποβατικά σας πλοία και κάντε τα με τα ξηραφάκια, δεν ξέρω τι τα κάνετε, διαλύστε πλήρως τη στρατιά Αιγαίου, να μην έχει η Τουρκία ούτε ένα αποβατικό σκάφος, προσανατολίστε αλλού τις ενόπλες δυνάμεις σας και μετά εντάξει θα εξετάσει και η Ελλάδα τι κάνει, διαλύστε και την πρώτη στρατιά, την έχετε και τότε θα δούμε τι θα κάνουμε κι εμείς. Η Ελλάδα δεν ξεκίνησε κανένα εξοπλιστικό πρόγραμμα έτσι στα καλά καθούμενα. Πάντα εκτιμά την απειλή και με βάση αυτή εξοπλίζεται. Γιατί δεν το λέει αυτό ο Έλληνας Πρωθυπουργός? Ποιος περιμένει να το πει? Μήπως περιμένει να το πει ο Γάλλος, όπως ο Μακρόν όταν ρωτήθηκε, συναντήθηκε με τον Ερντογάν στη Βουδαπέστη και του λέει ο Ερντογάν, ξέρεις, έλα να ενισχύσουμε την ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας, και είπε εντάξει, αλλά η ευρωπαϊκή πορεία της Τουρκίας, η πρόοδος στις ενταξιακές διαπραγματεύσεις περνάει μέσα από το Κυπριακό. Δεν άκουσα να το λέει ούτε ο Έλληνας Πρωθυπουργός αυτό, ούτε ο κύριος Γεραπετρίτης. Ο κύριος Γεραπετρίτης δήλωσε στη συνέντευξη τύπου που έκαναν μετά τη συνάντησή τους, λέει ο Μακρόν, η ενίσχυση των ευρωτουρκικών σχέσεων περνά από το Κυπριακό. Τι πιο καθαρή δήλωση? Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών. Η Ελλάδα θα συνεχίσει να στηρίζει την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας με βάση τα κριτήρια του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου και του Ευρωπαϊκού Κεκτημένου. Τι είναι αυτό τώρα? Γιατί δεν το λες καθαρά για το Κυπριακό? Τι φοβάσαι? Δηλαδή το λέω, γιατί δεν είπε αυτή την απάντηση ο Μακρόν, ο οποίος δεν είναι Έλληνας, και την είπε ο οποίος είπε ξεκάθαρα το Κυπριακό, αναγνώρισε την Κυπριακή Δημοκρατία, τσακίσου και φύγε από τα κατεχόμενα και μετά να δούμε. Γιατί δεν το είπε αυτό ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών? Για να διατηρήσουμε το κλίμα? Μα αυτό το κλίμα που οδηγεί, που νομίζετε ότι αυτό το κλίμα οδηγεί σε βελτίωση των ελληνοτουρκικών σχέσεων, όταν θα δούμε μετά τι είπε ο Φιντάν? Εν πάση περιπτώσει, φαίνεται, συμφώνησαν οι δύο υπουργοί ότι θα ξανασυναντηθούν πάλι στην Αθήνα 2 και 3 Δεκεμβρίου. Στην ουσία δεν είπαν τίποτα για αυτά που συζητάνε. Μα τίποτα. Απλά στις συνεντεύξεις ο κύριος Γεραπετρίτης είπε για αγάπες και φιλιά και λουλούδια και ειρήνη και τα λοιπά. Λόγια. Και από την άλλη πλευρά ο Φιντάν στα νέα είπε όλα τα θέματα, λέει, όλα είναι αλληλένδετα. Δεν υπάρχει ολιστική, υπάρχει συνολική λύση. Άρα θα πάμε για συνολική λύση. Είτε μέσω διαπραγματεύσεων, είτε και θα τα παραπέμψουμε στο Διεθνές Δικαστήριο, αλλά η Ελλάδα θα αποσύρει τις ενστάσεις που ανανέωσε τις ενστάσεις με επιστολή του ο Βαγγέλης Βενιζέλος, όταν ήταν Υπουργός Εξωτερικών της Ελλάδας, στην κυβέρνηση Σιμίτη Σαμαρά Βενιζέλου νομίζω, έστειλε επιστολή στο Διεθνές Δικαστήριο και είπε η Ελλάδα δεν αναγνωρίζει δικαιοδοσία στο Διεθνές Δικαστήριο σε θέματα άμυνας, εθνικής κυριαρχίας και άμυνας. Δηλαδή δεν θα κρίνει το δικαστήριο εάν εμείς θα έχουμε στρατεύματα στα νησιά μας για να τα προστατέψουμε από την τουρκική αδιφαγία και επιθετικότητα, και δεν θα αφήσουμε τους δικαστές να κρίνουν εάν τα 153 νησιά που αμφισβητεί η Τουρκία αν είναι ελληνικά ή δεν είναι, και αν κάποια από αυτά θα δώσει η Τουρκία. Τι λέει λοιπόν ο Φιντάν? Όχι, λέει. Όχι. Θα πρέπει η Ελλάδα να άρει τις αντιρρήσεις της, τις ενστάσεις της, για να τα πάμε όλα πακέτο συνολικά. Αυτοί κρατάνε και οι δύο πλευρές στην ίδια θέση. Τώρα, να δούμε και λίγο τι άλλο είπαν στην κοινή συνέντευξη τύπου. Ο κύριος Γεραπετρίτης είπε μόνο για ειρήνη και τέτοια. Όλα καλά, να λύνονται όλα, μια χαρά, ποιος δεν τα θέλει αυτά. Ο Φιντάν, win-win, δηλαδή να νικήσουμε και οι δυο. Ακούστε εδώ, δεν υπάρχει θεωρητικός αν βγούμε και οι δυο κερδισμένοι. Να τα βάλουμε τα πράγματα κάτω. Υπάρχουν 10 διεκδικήσεις της Τουρκίας και καμία της Ελλάδας.
και οι 10 διεκδικήσεις της Τουρκίας είναι εκτός διεθνούς δικαίου και οι 10 διεκδικήσεις της Τουρκίας είναι εκτός διεθνούς δικαίου, με εξαίρεση μία, την αποστρατικοποίηση των νησιών, ειδικά του Βορείου Αιγαίου, που εκεί υπάρχουν κάποιες δεσμεύσεις από την συνθήκη της Λοζάνης, αλλά εκεί υπάρχουν και οι αιτιάσεις της Ελλάδας. Εκεί λοιπόν έχει κάτι να επικαλεστεί η Τουρκία. Δεν λέω ότι έχει δίκιο, προσέξτε, αλλά έχει κάτι να επικαλεστεί, ένα έγγραφο. Σε όλα τα άλλα η Τουρκία είναι λάθος. Η Ελλάδα λοιπόν δεν έχει καμία διεκδίκηση στο Αιγαίο εις βάρος της Τουρκίας. Κάτι δηλαδή που να ανήκει με βάση το διεθνές δίκαιο στην Τουρκία και να το θέλει η Ελλάδα. Δεν έχει καμία. Άρα πώς θα είναι win-win να κερδίσουμε και οι δυο? Τι να κερδίσουμε? Μήπως, ξέρετε ποιο είναι το επιχείρημα αυτών που θέλουν να μας πείσουν ότι δεν είναι έτσι, ότι όλα θα είναι καλά? Ότι από τη στιγμή που δεν οριοθετούμε, για να οριοθετηθεί η υφαλοκρηπίδα και η αποκλειστική οικονομική ζώνη, πρέπει να υπάρχει συμφωνία. Αλλιώς τα πέραν των 6 ναυτικών μιλίων διεθνή ύδατα δεν ανήκουν σε κανέναν. Δεν έχει κυριαρχικά, προσέξτε, αφήστε το με βάση το διεθνές δίκαιο, αλλά οριοθετημένα, αλλά καθορισμένα κυριαρχικά δικαιώματα δεν έχει ούτε η Τουρκία ούτε η Ελλάδα. Και έτσι θα μπορεί οποιοσδήποτε να αλλιεύει ή να κάνει οτιδήποτε στο Αιγαίο, στα διεθνή ύδατα, αφού δεν είναι αποκλειστική οικονομική ζώνη ούτε του ενός ούτε του άλλου. Και έρχονται και σου λέει τώρα, αφού δεν ανήκει ούτε στον ένα ούτε στον άλλον, ελάτε να τη μοιράσουμε, αλλά όχι με βάση το διεθνές δίκαιο, ελάτε να τη μοιράσουμε, αλλά και άρα θα βγει κερδισμένη και η Ελλάδα και η Τουρκία. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση, κανένας Έλληνας πιστεύω, να οριοθετήσουν οι δύο χώρες για να επωφεληθούμε. Ό,τι ανήκει στην Τουρκία με βάση το διεθνές δίκαιο να έχει αυτή την ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδα, και ό,τι ανήκει σε εμάς. Μα δεν θέλει αυτό η Τουρκία. Η Τουρκία δεν θέλει διεθνές δίκαιο, θέλει δίκαιη μοιρασιά. Άλλο η δίκαιη μοιρασιά. Η δίκαιη μοιρασιά, ξέρετε τι βάζει στο τραπέζι? Από τον Τζαγλαγιαγγίλ ακόμα. Τι βάζουν στο τραπέζι? Το μέγεθος της Τουρκίας και της Ελλάδας, τον πληθυσμό της Τουρκίας και της Ελλάδας, τον αριθμό των ακτών, χωρίς όμως να προσμετρώνται, να λαμβάνονται υπόψη οι ακτές των νησιών. Με βάση αυτό, λέει, θα μοιραστεί. Άμα είναι έτσι, θα πάρουν αυτοί περισσότερο από εμάς. Μεγαλύτερη χώρα είναι, μεγαλύτερο πληθυσμό έχουν και οι ακτές τους, χωρίς τα νησιά, ξέρω εγώ, μπορεί να είναι ίσες ή μπορεί και μεγαλύτερες. Αυτό θέλουν οι Τούρκοι. Δηλαδή, συγγνώμη, ποιο win-win? Δεν υπάρχει win-win. Ακούστε, σε αυτή την ιστορία, εάν η Τουρκία δεν δεχθεί να πάμε σε οριοθέτηση και της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης και της υφαλοκρηπίδας στο Διεθνές Δικαστήριο, και μάλιστα από το 1963 που η Τουρκία υπέγραψε τη Συμφωνία Σύνδεσης, έχω κάνει μία μελέτη γι' αυτό και πιθανόν να την εκδώσω σε βιβλίο, που η Τουρκία λέει από το 1963 ότι αναγνωρίζει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο του Λουξεμβούργου, ότι αναγνωρίζει ότι θα παραπέμπει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο του Λουξεμβούργου οποιαδήποτε διαφορά έχει με χώρα μέλος της ΕΟΚ τότε. Άρα, γιατί πάμε για Χάγες και δόθε κήθε? Λουξεμβούργο, όπως λέει ο Γιώργος Ανθρακέας. Ο νομικός είναι ο άνθρωπος, έχει κάνει διδακτορικό στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο. Λοιπόν, άρα η Τουρκία, άμα θέλει όντως να είμαστε και οι δυο νικητές, να κερδισμένοι και οι δυο, να δεχθεί να πάμε στην Χάγη χωρίς προϋποθέσεις, μόνο για την ΑΟΣ. Να αναγνωριστεί η κυριαρχία των δύο χωρών, της Τουρκίας και της Ελλάδας, επί όλων των νήσων της Ελλάδας. Της Τουρκίας την αναγνωρίζουμε, και να πάμε να πούν οι δικαστές, ορίστε, αυτή είναι η κυριαρχία των δύο χωρών, καθορίστε ποιο είναι με βάση το διεθνές δίκαιο, που η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει υπογράψει τη συμφωνία για το διεθνές δίκαιο, την Αγγλός, και είναι πλέον ευρωπαϊκό δίκαιο το διεθνές θαλάσσιο δίκαιο. Άρα υποχρεωτικά θα δικάσει με αυτό, και η Τουρκία ως συνδεδεμένο μέλος ή υποένταξη τώρα, και αυτή πρέπει να το δεχθεί το ευρωπαϊκό δίκαιο. Άρα πηγαίνετε εκεί. Τι άλλο δηλαδή?
Πώς είναι δυνατόν να πάμε πακέτο όλα, και το FIR και την οριοθέτηση του χώρου της γραμμής της έρευνας διάσωσης και το θέμα της αποστρατικοποίησης και το θέμα των 10 ναυτικών μιλίων στον αέρα και 6 κάτω, να τα πάμε πίσω, λέει, να κάνουμε δηλαδή όχι εθνική υποχώρηση, αυτό λέγεται εθνική μειοδοσία, σαν να δίνουμε έδαφος είναι. Η κυριαρχία είτε στον αέρα είτε στη θάλασσα, δεν έχει σημασία πόσο σκληρό είναι το έδαφος, λιγότερο σκληρή θάλασσα και λιγότερο αέρας. Η εθνική κυριαρχία είναι εθνική κυριαρχία. Ποιος θα τολμήσει λοιπόν να πάει πίσω? Άρα, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα μέχρι στιγμής. Αυτά δεν μας λένε τι συζητούν ακριβώς, λένε γενικόλογα πράγματα. Εγώ να σας κάνω μια εκτίμηση. Αυτό που είπε Διώκον είναι να φτάσουν σε αδιέξοδο, το αδιέξοδο είναι δεδομένο, το βλέπουμε, να φτάσουν σε αδιέξοδο και να πούν, αφού δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε στην οριοθέτηση, ας πάμε να κάνουμε τα αιωλικά πάρκα στα διεθνή ύδατα και να μοιραζόμαστε τα έσοδα. Όμως, όταν δίνεις το δικαίωμα σε κάποιον στην ομή, στην ουσία το αναγνωρίζεις και κυριαρχικά δικαιώματα και κυριαρχία. Πώς μπορώ να παίρνω εγώ ενίκιο από ένα χώρο όταν δεν μου ανήκει? Και αν παίρνω για 10-20 χρόνια, μετά από 20 χρόνια, δεν θα πω, ρε παιδιά, ορίστε, μου έδωσες ενίκιο τόσα χρόνια από αυτό το ακίνητο. Είναι και δικό μου στο βαθμό που εγώ, τέλος πάντων, υπάρχει αυτό το ζήτημα. Πιστεύω ότι ο πλούτος αέρας και θάλασσα και ήλιος του Αιγαίου, αέρας και ήλιος του Αιγαίου, τι είπε ο Γιώργος Παπανδρέου σε τουρκική εφημερίδα? Να μοιραστούμε τον αέρα και τον ήλιο του Αιγαίου. Γιατί έτσι του ήρθε έμπνευση? Και δεν ξέρω αν έχει πολλές εμπνεύσεις ο άνθρωπος, έχει άλλα χαρακτηριστικά νοητικά, εννοώ, είναι πιο προσγειωμένος. Έτσι του ήρθε λοιπόν η έμπνευση? Όχι. Πιστεύω λοιπόν, δεν ξέρω τι έχει το υπέδαφος του Αιγαίου. Γιατί νοτίως της Κρήτης όντως υπάρχουν εκεί ενδείξεις ή και αποδείξεις ότι υπάρχει. Στο Αιγαίο δεν ξέρω τι υπάρχει. Ξέρουμε σίγουρα ότι στον Πρίνο από το 1973 μέχρι τώρα υπήρχε και υπάρχει ακόμα άντληση πετρελαίου. Άρα και εκεί στο Θρακικό πέλαγος υπάρχουν κοιτάσματα. Όμως όσα και να υπάρχουν, εγώ πιστεύω ότι είναι ο πλούτος του, η αιωλική ενέργεια και η ηλιακή ενέργεια που υπάρχει στο Αιγαίο είναι πολύ μεγαλύτερος ο πλούτος από τον όποιο ενεργειακό πλούτο, και αναφέρομαι στους υδρογονάνθρακες. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Ότι τα κοιτάσματα όταν τα κάνεις την εξόρυξη κάποια στιγμή τελειώνουν και μετά δεν ανανεώνονται. Μπορεί να ανανεωθούν μετά από 5-6 εκατομμύρια χρόνια ή σε άλλες περιοχές. Όμως ο ήλιος και ο αέρας, με βάση τις προβλέψεις που μπορούμε να κάνουμε, θα υπάρχουν και τον επόμενο και τον μεθεπόμενο αιώνα και. Άρα ο πλούτος λοιπόν, η ηλιακή ενέργεια και η αιωλική ενέργεια του Αιγαίου, και υπάρχει και ένα, ας πούμε, τη λέξη project που πιστεύω ότι προέρχεται και από το πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα ηλεκτρικής διασύνδεσης της Ελλάδας με τη Γερμανία. Να παράγεται λοιπόν εκεί αυτή η ενέργεια και μετά να μεταφέρεται στη Γερμανία. Μήπως λοιπόν όλο αυτό το έργο, δεδομένου του κρίσιμου ρόλου της Γερμανίας στην αυτή τη λεγόμενη ελληνοτουρκική προσέγγιση, είναι αυτό και στα παλιά τους τα παπούτσια, εάν με αυτό υποθηκεύονται τα κυριαρχικά δικαιώματα που με βάση το διεθνές δίκαιο δικαιούται η Ελλάδα στο Αιγαίο? Αυτή είναι η ιστορία. Αυτή, και δεν έχω να πω πραγματικά τίποτα άλλο. Τι άλλο είπε ο Φιντάν, να δούμε. Όλα τα προβλήματα είναι ελληνένδετα. Και τι άλλο είπε? Θέλουμε δίκαιο μοιρασμό στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό ήταν μήνυμα για την Κύπρο. Δηλαδή, είτε δικαιούμε είτε δεν δικαιούμε με βάση το διεθνές δίκαιο, με βάση την λογική, να πω τουρκική λέξη, την μπακαλίστικη λογική, είμαι τόσο μεγάλη χώρα. Υπάρχουν εκεί κέρδη και δεν θα πάρω εγώ δίκαιη μοιρασιά. Και τα λέει σε εμάς μέσα στην Αθήνα. Δηλαδή να παίρνεις φόρα και να χτυπάς το κεφάλι σου στον τοίχο. Να παίρνεις φόρα και να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο. Και όλα αυτά, ξέρετε πώς μας βάζουν στο παιχνίδι αυτό? Και τι θέλετε, λέει, πόλεμο?
Δεν είναι καλύτερα τώρα που δεν πετάει τίποτα και όλα είναι πολύ ωραία? Μακάρι να μην πετάει πολύ τίποτα. Για να μην πετάει τίποτα, γιατί δεν λέτε την Τουρκία να ξυλώσει τα αεροπλάνα της? Να μην έχει αεροπλάνα, για να μην πετάει τίποτα στο Αιγαίο. Και μετά θα δούμε τι θα κάνουμε κι εμείς. Εμείς δεν παραβιάζουμε τίποτα. Άρα, τι θέλετε, λέει? Ή διάλογο ή πόλεμο. Έτσι είναι. Το δίλημμα δεν είναι αυτό. Αν ήταν έτσι, δεν θα πολεμούσε κανένας το 40 στη Βόρειο Ήπειρο εναντίον των Ιταλών. 7 εκατομμύρια λόγχες αυτοί, 7 εκατομμύρια ψυχές όλοι εμείς μαζί. Με ωραίες χλένες, με ζεστά παπούτσια, με κάλτσες, με ωραίες κουκούλες, σκούφους, όπλα, άρματα, πυροβόλα, αεροπλάνα. Και εμείς με αυτά που είχαμε, τέλος πάντων. Γιατί πήγαν και σκοτώθηκαν οι δικοί μας? Με ποια λογική? Αν σκεφτόντουσαν με αυτή την αθλιότητα που πάνε να περάσουν στην ελληνική κοινωνία, θα υπήρχε ποτέ, δεν θα δίναμε κανέναν αγώνα. Ούτε σαλαμίνες, ούτε μαραθώνες, ούτε θερμοπύλες. Ακούστε, έχουμε πάρει έναν ολισθηρό δρόμο και ξέρετε, αυτά δεν τα ακούν και τα νέα παιδιά. Σου λέει, για ποια πάνε να σκοτωθώ, ρε? Αφού αυτοί που μας κυβερνάνε και θα τι λένε, δεν πάνε και φεύγουν τα παιδιά. Εντάξει. Λοιπόν, λέει μετά, για το Κυπριακό τι είπε μέσα στην Αθήνα? Το Κυπριακό, λέει, θα λυθεί με βάση τις πραγματικότητες στο νησί. Μας λέει δηλαδή μέσα στην Αθήνα αναγνωρίστε την εισβολή και κατοχή. Και τι άλλο? Λέει, η Ομοσπονδία έχει πεθάνει, δεν υπάρχει, δεν το συζητάμε. Και τι άλλο? Πάλι μέσα λέει τρομοκρατία, λέει το ΠΚΚ και του Γκουλέν. Μέσα στην Αθήνα πάλι. Δηλαδή μας στέλνουν συνένοχος στη γενοκτονία που κάνουν εναντίον των Κούρδων. Και δεν μιλάει κανένας. Και δεν μιλάει κανένας. Δεν μιλάμε τώρα να πούμε αναγνωρίστε και τη γενοκτονία που κάνετε στους Έλληνες. Άμα το πεις αυτό σε κανένα πολιτικό, ας σου πούμε προβοκάτορα. Τι πας να κάνεις, σου λένε. Τι πας να κάνεις? Πας να χαλάσεις το κλίμα? Ποιο κλίμα, βρε κακομοίριδες? Ποιο κλίμα έχετε καταλάβει σε τι λουκιμπαίνετε? Καλά, θα τα δούμε αυτά στο μέλλον. Έχετε καταλάβει με ποιον έχετε να κάνετε? Και λέει θα συνεργαστούμε στη μετανάστευση. Να σας πω κάτι, τέτοιο δούλεμα, ποια συνεργασία, αφού η Τουρκία του στέλνει κάθε μέρα? Συνεχίζεται οι αναταραχές, θα έλεγα, οι αναταράξεις μάλλον, στο εσωτερικό των ΗΠΑ. Πηγαίνουμε για μεγάλη αλλαγή, είναι γεγονός. Θα ήθελα να κάνω κάποιες διευκρινήσεις, γιατί αρχίζω να αναρωτιέμαι, σου λέω τώρα είμαι στα 65 μπαίνω, έτσι. Λέω, έχω αρχίσει και τα χάνω, δεν ξέρω τι λέω. Ξανά άκουσα την εκπομπή. Εγώ πουθενά δεν είπα για τη Χάρις, τι καλή που ήταν η Χάρις. Είπα ότι στην πολιτική το παρουσιαστικό έχει σημασία και ως παρουσιαστικό και ως φιγούρα ήταν μια συμπαθής φιγούρα. Δεν είπε τίποτα στη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, δεν έκανε προεκλογικές συγκεντρώσεις, δεν είχε πολιτικό λόγο, κάτι ψέλιζε εκεί. Είπα όμως ότι αν 2 χρόνια πριν την έβαζαν στο φροντιστήριο με μια στρατηγική προσαρμοσμένη στο πρόσωπό της, μπορεί να είχε καλύτερα αποτελέσματα. Εγώ δικαιολόγησα το εύρος της νίκης του Τραμπ στην αδυναμία αυτής της γυναίκας, στο γεγονός ότι την έβαλαν πριν από 3 μήνες, ότι δεν είχε στρατηγική και ότι δεν έχει και πολιτικό λόγο, δεν έχει εμπειρία. Και το μόνο που είπα είναι ότι είναι μια καλή φυσιογνωμία, σαν εικόνα δηλαδή, να περνάει, έχει πέρασμα. Και λέει ο άλλος υποστηρίζει τη Χάρις. Αλήθεια τώρα, ακούστε λίγο. Όταν σχολιάζουμε, καταρχάς δεν παίζουμε εδώ. Άμα νομίζετε ότι παίζουμε, ότι κάνουμε κωμωδία, εντάξει, γράψτε ό,τι θέλετε. Δεν παίζουμε εδώ πέρα. Και ό,τι λέγεται, πραγματικά βγαίνει, ξεζουμίζουμε αυτό το, ό,τι μας έχει απομείνει τέλος πάντων, γιατί σας είπα, φοβάμαι ότι προϊόντος του χρόνου χάνονται πράγματα και νοητικές διαδικασίες. Αλλά εν πάση περιπτώσει, άστα αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Υπάρχει καταρχάς ένα θέμα, τι θα κάνει ο Τραμπ με την Ελλάδα και με την Τουρκία. Σε σχέση με την Ελλάδα, σας είπα ότι ένας φίλος Ελληνοαμερικανός με μεγάλη εμπειρία στα θέματα της στρατηγικής πήγε σε μια συνάντηση, δεν ξέρω πώς του είναι ο Άστον, στη Νέα Υόρκη, δεν συγκράτησα τι μου είπε,
με τους Έλληνες δημοσιογράφους που ήταν εκεί. Ήταν καμιά 30, 20, πόσοι ήταν. Και μου είπε, ρε Σάβα, δεν υπήρχε ούτε ένας, δεν λέω να ήταν υπέρ του Τραμπ, να ήταν αντικειμενικός. Όλοι έβγαζαν χολή και μίσος εναντίον του Τραμπ και εκθίαζαν τη Χάρις. Οι Αμερικανοί δεν είναι χαζοί, ξέρετε. Όταν το κάνεις αυτό και όταν οι συγκεκριμένοι δημοσιογράφοι είναι από μέσα, είτε κρατικά είτε ιδιωτικά, τα οποία παίρνουν γραμμή από το Μαξίμου, η εντύπωση που αποκομίζει η πλευρά Τραμπ είναι ότι η Ελλάδα και ο Μητσοτάκης είναι φόρα παρτίδα, συγγνώμη για την έκφραση την αγοραία, φόρα παρτίδα υπέρ της Χάρης. Συγγνώμη, αυτό είναι υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων? Δηλαδή, εμείς έχουμε την πολυτέλεια με τόσα προβλήματα να παίρνουμε τη θέση του ενός ή του άλλου? Να σας θυμίσω τι έχει πάθει ο Ερντογάν με τον Biden επειδή έπαιξε φανερά υπέρ του Τραμπ την προηγούμενη φορά. Ο Biden στην πρώτη επέτειο της αρμενικής γενοκτονίας, της γενοκτονίας που υπέστησαν οι Αρμένοι, να το λέω σωστά, από τους Τούρκους, τους Οθωμανούς, αναγνώρισε τη γενοκτονία με αναφορά και στις γενοκτονίες των άλλων λαών στη διακήρυξη που έκανε. Την πλήρωσε λοιπόν, και επειδή την πλήρωσε την προηγούμενη φορά, σε όλη τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας ο Ερντογάν έκανε την πάπια. Δεν άνοιξε το στόμα του να δείξει ότι στηρίζει τον Τραμπ, γιατί την πάτησε την προηγούμενη φορά. Δεν ξέρω ποιο θα βγει, μην την ξαναπατήσω. Δηλαδή, εμείς γιατί διατηρήσαμε αυτή τη συμπεριφορά? Και τώρα, επειδή η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού, αλλά και επειδή η πολιτική κρίνεται και από το αποτέλεσμα, πάμε τώρα στο αποτέλεσμα. Βοηθάμε τα εθνικά μας συμφέροντα με τη στάση που τηρήσαμε? Ποιος νους ήταν αυτός που συμβούλευσε τον Πρωθυπουργό να αμολύσει τους δημοσιογράφους οι οποίοι επηρεάζονται από το Μαξίμου ή από τους εκδότες οι εκδότες επηρεάζονται από το Μαξίμου, και να άκουσα διάφορα πράγματα τώρα από μια συγκεκριμένη κυρία με μίσος εναντίον του Τραμπ, δηλαδή ρητορική μίσους? Γιατί ρε παιδιά, δηλαδή εμείς θα ανακατευτούμε, δεν βλέπουμε τα χάλια μας, το επίπεδο του πολιτικού λόγου, τη διαφθορά στο πολιτικό σύστημα, την οικογενειοκρατία, και πάμε να εκφράσουμε άποψη και στα του οίκου των άλλων, το αν είναι καλός ο ένας και ο άλλος ή ο άλλος? Γιατί δεν ακολουθείτε τη μέση οδό, που η μέση οδός είναι η παρουσίαση της αλήθειας από το δημοσιογράφο? Δηλαδή τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος, και σε κάποια φάση μπορεί να κάνεις και μια κριτική, αφού όμως έχεις παρουσιάσει αντικειμενικά τα πράγματα. Όταν αυτό που παρουσιάζεις είναι 90% η άποψή σου με δηλητήριο εναντίον του ενός ή του άλλου, αυτό δεν θα έχει καλά αποτελέσματα για την Ελλάδα. Και η έλευση Πομπέο εδώ πέρα, μην κρύβεστε ορισμένοι πίσω από το δάχτυλό σας, πίσω από τον Πομπέο, διότι εκτός των άλλων Πομπέο αδυνάτησε κιόλας. Παλιά ήταν πιο. Τώρα αδυνάτησε, δεν μπορείτε να κρυφτείτε. Ας ελπίσουμε οι Έλληνες πάλι να μας σώσουν τις Αμερικές που ήταν κοντά, και είπαμε από την αρχή. Δεν μπορεί όλοι οι Έλληνες της Αμερικής να ψηφίζουν ένα κόμμα. Όσοι είναι δημοκρατικοί να φροντίσουν να πάνε κοντά στους δημοκρατικούς στην ηγετική ομάδα, όσοι είναι ρεπουμπλικάνοι να πάνε κοντά εκεί. Και η Ελλάδα να ακολουθήσει μια αντικειμενική και ουδέτερη στάση. Και τώρα να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, το μέτωπό μας καθαρό, και να πούμε, κοιτάξτε κύριε, εμείς δεν έχουμε κανένα δικαίωμα και λόγο να αναμειχθούμε υπέρ του ενός ή υπέρ του άλλου. Είπαμε στους Έλληνες της Αμερικής, ας κάνουν ό,τι θέλουν. Ας βοηθήσουν και οι δυο πλευρές να σας βοηθήσουν. Όποιος κερδίσει, αν εκτιμάτε τη βοήθεια των Ελλήνων, βοηθήστε και την Ελλάδα. Αυτά είναι τα πράγματα. Πραγματικά. Τέλος πάντων, ακούγονται διάφορα ονόματα. Δύο ονόματα είναι αυτά που πιθανόν να είναι ευνοϊκή εξέλιξη για την Ελλάδα. Ο ένας είναι ο Πομπέο, που ακούγεται για υπουργός άμυνας, και ο άλλος είναι ο Πρίμπους. Ποιος ήταν? Όχι. Ο Ρούμπιο. Είναι γερουσιαστής, πολύ δυνατός, και αυτός και αυτός έχει καλή άποψη για την Ελλάδα βασικά, και έχουμε κοντά του ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν την Ελλάδα. Δεν ξέρω, με ακούγονται πολλά διάφορα ονόματα.
Πάντως δεν έχουμε ισχυρή παρουσία στο περιβάλλον του Τραμπ αυτή τη φορά. Τώρα, η Wall Street Journal έγραψε κάποια στοιχεία του σχεδίου του Τραμπ για την Ουκρανία. Ξέρετε τι λέει αυτό το σχέδιο? Λέει 20 χρόνια για τα επόμενα 20 χρόνια η Ουκρανία δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ. Δεν λέει αν μετά τα 20 χρόνια θα μπει, αν είναι καταληκτική ημερομηνία και αν τότε θα ξαναδούμε το θέμα. Λέει για 20 χρόνια. Αυτό λέει η Wall Street Journal, έτσι, δεν ξέρουμε τι λέει παραπάνω. Επίσης λέει ότι θα παραμείνουν τα εδάφη που κρατάει κάθε πλευρά, η Ρωσία δηλαδή που έχει καταλάβει από την Ουκρανία, ή ως κίνηση καλής θελήσεως θα ζητήσει ο Τραμπ από τη Ρωσία να αποδώσει το 1/5 των εδαφών που έχει καταλάβει, ούτως ώστε να έχει να πει και η Ουκρανία να πήρα κάτι πίσω χωρίς να χύσω αίμα. Και για να δω τι άλλα στοιχεία σημείωσα. Να υπάρχει ένα παγωμένο μέτωπο, το πάγωμα του μετώπου δηλαδή σε αυτή την έκταση των 1.300 χιλιόμετρων, και προσέξτε, στο μέτωπο αυτό να υπάρχει ειρηνευτική δύναμη όχι των ΗΠΑ αλλά της Ευρώπης, να μην υπάρχει δύναμη δηλαδή της Ουκρανίας. Άρα περίπου αποστρατικοποιημένη περιοχή από τη γραμμή του μετώπου ως το Δνήπερο ποταμό. Αυτό είναι το σχέδιο, το περίφημο σχέδιο του Τραμπ, το οποίο για να διαρρεύσει τώρα στη Wall Street Journal, μέχρι τώρα δεν είχαμε διαρροή, σημαίνει ότι ήδη έχει αρχίσει το μασάζ. Πάλι λέξη ξενική. Τι είναι ρε παιδιά? Οι εντριβές. Τώρα, αυτά για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Όσον αφορά τη Μέση Ανατολή, επειδή σήμερα προσγειώθηκαν χθες, μου φαίνεται F-35 και στο Ισραήλ, πήγαν και στο Κατάρ νομίζω κάποια, των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, η εκτίμησή μου είναι, προσέξτε δεν έχω πληροφορίες, αλλά εκτιμώ δεδομένα που υπάρχουν από την προηγούμενη διοίκηση Τραμπ και Νετανιάχου, που και τότε έλεγαν ότι έρχονται στο τραπέζι σχέδια να χτυπήσουν το Ιράν στις πυρηνικές εγκαταστάσεις, διότι με βάση αυτά που γράφουν ή τώρα ή ποτέ αν δεν γίνει τώρα και αποκτήσει το Ιράν πυρηνικά όπλα, από εκεί και μετά οποιαδήποτε προσβολή σημαίνει πυρηνικό πόλεμο, αφού διαθέτει όπλα πυρηνικά. Άρα και τώρα ακούγονται αυτές οι φωνές. Και το άλλο δεδομένο είναι το εξής. 1 Οκτωβρίου απάντησε το Ιράν στην δολοφονία Χανίγια και ό,τι άλλο. 26 Οκτωβρίου ανταπάντησε το Ισραήλ. Και τώρα, επειδή λέει υπήρχαν και 4 στρατιωτικοί νεκροί, είναι έτοιμο το Ιράν να απαντήσει στο Ισραήλ. Και υπάρχουν εισηγήσεις στην πλευρά Νετανιάχου, στο επιτελείο Νετανιάχου, που λένε αν δεν μας χτυπήσουν αυτοί, να τους βαράμε εμείς, να τους κόψουμε τα φτερά. Όταν λοιπόν προετοιμαζόταν το Ισραήλ να απαντήσει στις 26 Οκτωβρίου, τις προηγούμενες μέρες, είχαμε έντονες διαβουλεύσεις και με τον Μπλίνκεν και με τον Μπάιντεν, και έπεισαν το Ισραήλ να μην χτυπήσει πυρηνικές εγκαταστάσεις, πετρελαϊκές εγκαταστάσεις και να μην χτυπήσει πρόσωπο, αξιωματούχους. Τότε λοιπόν ο Τραμπ, με βάση αυτά που διαβάσαμε, είπε στον Νετανιάχου βάρα όπου θέλεις, εγώ είμαι εδώ. Άρα με βάση όλα αυτά υπάρχει πιθανότητα να ενθαρρυνθεί ο Τραμπ μέχρι να αναλάβει να ενθαρρυνθεί ο Νετανιάχου μέχρι να αναλάβει ο Τραμπ, να χτυπήσει το Ιράν τις πυρηνικές εγκαταστάσεις, και εκεί όπως είπαμε δεν ξέρουμε τι έκταση θα πάρει αυτός ο πόλεμος από εκεί και μετά. Και εκεί πρέπει η Ελλάδα να είναι, και η Κύπρος, να είμαστε έτοιμοι για όλα τα ενδεχόμενα. Αυτά λοιπόν για την νέα. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα που μου έστειλε ο κύριος Μάρος Ευρυδιάδης, ο καθηγητής. Υπάρχει το Project 2025 νομίζω, το οποίο είναι ένα
πρόγραμμα που έκαναν κύκλοι των Ρεπουμπλικάνων. Το πρόγραμμα αυτό δεν το υιοθέτησε, δεν το υπερασπίστηκε ο Τραμπ, αλλά όλοι γνωρίζουν ότι υπάρχει πιθανότητα να το υλοποιήσει. Σε αυτό υπάρχει η εξής παράγραφος. Για να αποτραπεί η περαιτέρω προσέγγιση της Τουρκίας προς την Μόσχα και το Πεκίνο, προς τη Ρωσία και την Κίνα, να επανεξετάσουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής το θέμα της συνέχισης της βοήθειας και της υποστήριξης και της παραμονής Αμερικανικών στρατιωτών στη βορειοανατολική Συρία και της υποστήριξης των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, που η Τουρκία θεωρεί ότι είναι τρομοκράτες. Αυτό είναι τεράστια σημασίας για την Ελλάδα και την Κύπρο. Πολύ μεγαλύτερη σημασίας από οτιδήποτε άλλο. Διότι, να το ξαναπώ, εάν ως ποσότητα πούμε ότι η Τουρκία έχει απειλή 100 για σήμερα, το 99% της απειλής είναι το κουρδικό και το 1% είναι η Κύπρος και η Ελλάδα. Να το ξαναπώ, ποσοτικά, εάν έχει 100 απειλή 100, το 99 είναι το κουρδικό και το 1 είναι η Κύπρος και η Ελλάδα. Εάν φύγει το κουρδικό, το 100 θα είναι η Κύπρος και η Ελλάδα. Απειλή, αλλά και σχέδια, τα γνωστά σχέδια της Τουρκίας, που όλοι τα ξέρουν και κάνουν ότι δεν υπάρχουν. Δεν τόλμησε ο Γεραπετρίτης να πει ότι εξοπλιζόμαστε γιατί μας απειλείτε. Δεν τόλμησε να το πει. Γιατί δεν τόλμησε? Τι φοβήθηκε? Μη χαλάσει σούπα? Τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται. Ο Ερντογάν, γυρνώντας από τη Βουδαπέστη, μίλησε στο αεροπλάνο και είπε, εγώ λέει μίλησα με τον Τραμπ, του είπα να επισκεφτεί την Τουρκία, μιλήσαμε, λέει, ήταν σε γεύμα τότε με τον Μάσκ. Παρεμπιπτόντως ήταν καθοριστική σημασίας η συμβολή του Μάσκ στην νίκη του Τραμπ, και αυτό καταλήγω σε αυτό το συμπέρασμα από το ρόλο που έπαιξε το X, το Twitter δηλαδή, στην εκστρατεία. Αν τα μηνύματα αυτά παίζουν ρόλο, τότε ο Μάσκ πραγματικά βοήθησε, ήταν καθοριστική η βοήθειά του. Είπε λοιπόν ο Ερντογάν, εμείς, λέει, στην προηγούμενη θητεία του μπορούσαμε να μιλήσουμε στο τηλέφωνο ανα πάσα στιγμή όλο το 24ωρο. Ο Ερντογάν με τον Τραμπ. Θα εγκαινιάσουμε, λέει, την ίδια πρακτική και πιστεύω ότι δεν υπάρχει ζήτημα που δεν μπορούμε να λύσουμε, θα τα λύσουμε όλα. Είπε ότι για τα F-35 θα κάνουμε προσπάθειες, για το YPG και το PYD, για τους Κούρδους της Συρίας, θα προσπαθήσουμε να τον πείσουμε να αλλάξει πολιτική. Η άποψή μου είναι ότι ο Τραμπ θα βρεθεί σε ένα δίλημμα. Την Ελλάδα και την Κύπρο πιστεύω ότι δεν θα την λάβει υπόψη του στις αμερικανοτουρκικές σχέσεις. Αυτό που θα επηρεάσει τις αμερικανοτουρκικές σχέσεις θα είναι οι εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και στο Ισραήλ. Εάν δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής υποχρεωθούν εκ των πραγμάτων να ακολουθήσουν μια συγκεκριμένη πολιτική υποστηρίζοντας το Ισραήλ, η οποία πολιτική αυτή πλήττει τα συμφέροντα και την ασφάλεια, αν θέλετε, της Τουρκίας, ο Τραμπ δεν θα θυσιάσει το Ισραήλ για την Τουρκία. Θα πάει με το Ισραήλ. Και εκεί η Τουρκία, θα σας πω πάλι μια λέξη αγοραία, τι να κάνουμε, παιδιά, είναι και προσωπικό κανάλι, δεν είναι. Θα την πιει η Τουρκία εκεί πέρα. Εντάξει. Αυτή είναι η άποψή μου. Να πω και μία άποψη για την Ευρώπη σε σχέση με την έλευση Τραμπ. Ακούστε, η Ευρώπη αυτοκτόνησε. Όλοι μας αυτοκτονήσαμε. Όλοι μας που πηγαίναμε στα σούπερ μάρκετ, στα παντοπολία να πω, στα μεγάλα παντοπολία, και όταν βλέπουμε την απόδειξη γουρνώνουν τα μάτια, όλων, για όλα αυτά υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι. Δεν λέω ότι ευθύνεται 100% ο πόλεμος στην Ουκρανία, αλλά έχει μεγάλο μερίδιο, διότι αποκλείσαμε αγορές που να στέλνουμε τα πράγματά μας, τουλάχιστον να παίρνουμε μια ανάσα, ο αγροτικός κόσμος εννοώ, και το ενεργειακό.
εδώ, δηλαδή συγγνώμη, έστω και μικρά παιδιά δεν μπορούσαν να κάνουν αυτούς τους υπολογισμούς. Είμαστε στην Ευρώπη, στηρίχθηκε το οικονομικό θαύμα της Ευρώπης στο φθηνό φυσικό αέριο που έπαιρνε και πετρέλαιο που έπαιρνε από τη Ρωσία, και έρχονται και μας επιβάλλουν, προσέξτε, πριν τον πόλεμο έγινε αυτό. Λέει θα κόψετε την ενεργειακή εξάρτηση από τη Ρωσία. Ναι, ωραία. Και από πού θα παίρνουν φυσικό αέριο? Από πού θα παίρνουμε? Έρχεται μετά και ο πόλεμος, η εισβολή της Ρωσίας, και τότε αυτό μας βάζουν καπέλο, μας υποχρεώνουν να το κάνουμε. Και να σας πω κάτι, εάν όντως αυτό ήταν ένα τιμωρητικό μέτρο το οποίο θα πιθανάγκαζε τη Ρωσία να αλλάξει στάση στην Ουκρανία, θα το κάνουμε. Εδώ τι έγινε? Μα μιλάω για αυτοκτονία. Είπαμε θα σταματήσουμε να παίρνουμε φυσικό αέριο. Αν η Ρωσία δεν μπορούσε να το πουλήσει αλλού, τότε όντως θα δεχόταν ασφικτικές πιέσεις. Όταν όμως σταματάω να παίρνω εγώ φυσικό αέριο από τη Ρωσία και η Τουρκία αυτό το φυσικό αέριο το πουλάει αλλού και συνεχίζει να κερδίζει, τότε ένας μόνο ζημιώνει, μόνο εμείς. Μα συγγνώμη, να επιβάλλεις ένα μέτρο το οποίο δεν έχει αποτέλεσμα σε αυτόν που το επιβάλλεις, αλλά έχει μόνο σε σένα. Συγγνώμη, δεν είναι αυτοκτονία? Τι σου φταίει μετά ο Τραμπ γιατί η Ευρώπη επιτέλους δεν κάνει μια θεσμική ανασυγκρότηση, ούτως ώστε να είναι σε θέση να λέει και κάνε όχι? Δηλαδή, συγγνώμη, μας λέτε πήδα από τον 6ο όροφο και πας και πηδάς, και μετά βλέπεις τη Γερμανία τώρα να εξευτελίζεται πολιτικά, ο άλλος τραβάει από εδώ, άλλος τραβάει από εκεί, και πού είσαι ακόμα? Και οι άλλοι είναι χειρότεροι, έτσι, οι άλλοι είναι πιο ευπηθείς απέναντι στα κίνων ρήμαση πειθόμενοι, είναι πιο, εντάξει. Αυτά για την Ευρώπη. Αυτοκτόνησε η Ευρώπη, και αν δεν αποφασίσει να ανασυγκροτηθεί θεσμικά, πιστεύω ότι αυτός ο κατήφορος θα συνεχίσει. Όσο για την απέτηση του Τραμπ για το 2% και ότι δεν πληρώνει η Ευρώπη, αυτή είναι μια λανθασμένη προσέγγιση του Τραμπ. Επειδή δεν ξέρει από γεωπολιτική και δεν ξέρω τι του λένε οι σύμβουλοι του, είναι το ΝΑΤΟ δεν ιδρύθηκε από την Ευρώπη. Το ΝΑΤΟ το ίδρυσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Επειδή στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αντιμετώπισαν απειλή από την Ευρώπη μέσω του Ατλαντικού ή ανατολικές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής, ίδρυσαν το ΝΑΤΟ για να σταματάει η απειλή στην Ευρώπη. Η απειλή προς τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, έτσι. Άρα, αφού γι' αυτό το ιδρύσατε, γι' αυτό πληρώνετε πιο πολλά. Συγγνώμη, γιατί να πληρώνει η Πορτογαλία 2%? Από ποιον απειλείται? Η Ισπανία από ποιον απειλείται? Ενώ η Γαλλία μπορεί να θέλει, γιατί έχει και γεωπολιτικές βλέψεις. Το Βέλγιο από ποιον απειλείται? Η Ολλανδία από ποιον απειλείται? Η Αυστρία από ποιον? Δεν είναι στο ΝΑΤΟ αυτή. Η Ιταλία, γιατί να πάνε όλοι στο 2%? Για να οικονομάνε βιομηχανίες όπλων? Άλλος παραλογισμός αυτός. Να σας πω κάτι. Η Φινλανδία όντως, επειδή υπάρχει το τραύμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου που τους πήρε την Καρελία, πώς τη λένε μια περιοχή, το μεγαλύτερο μέρος της η Ρωσία, καθαρά φινλανδικό έδαφος, επειδή υπάρχουν τα ζητήματα των βαλτικών χωρών που η Ρωσία έχει 30%, 25%, 30%, 35% Ρώσους που κατοικούν στη Λετωνία και την Εστονία, εκεί υπάρχει ζήτημα ασφάλειας. Όμως η μόνη χώρα που πραγματικά απειλείται σε ολόκληρο το ΝΑΤΟ, η μόνη χώρα που πραγματικά απειλείται σε ολόκληρο το ΝΑΤΟ είναι η Ελλάδα, η οποία δεν μπορεί να έχει την αλληλεγγύη του ΝΑΤΟ επειδή απειλείται από νατοϊκή χώρα. Αυτό δεν είναι παραλογισμός? Εν πάση περιπτώσει, αυτά για την Ευρώπη. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Ρωσία γρήγορα. Συγχαρητήρια έδωσε στον Τραμπ, δεν τηλεφωνήθηκαν, αλλά σε μια συνέντευξη που έδωσε χθες ο Πούτιν στον Τραμπ, και είμαι ανοιχτός σε διάλογο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί και να μιλήσουν και τηλεφωνικά. Άλλωστε και ο Τραμπ ερωτηθείς είπε μπορεί να μιλήσουμε τηλεφωνικά με τον Τραμπ, με τον Πούτιν. Επένεσε ο Πούτιν, και αυτό είναι σκαλοπάτι για να πάμε σε τηλεφωνική συνομιλία, επένεσε τον Τραμπ διότι έδειξε θάρρος
στην απόπειρα δολοφονίας του, και αυτό είναι ένα γαργάλημα για να προκαλέσει την τηλεφωνική επικοινωνία. Ο Τραμπ είπε ότι πιστεύει ότι στο μέλλον θα μιλήσει με τον Πούτιν. Έκανε και αυτός λοιπόν ένα βήμα προς τον... και ο Πούτιν είπε κάτι σημαντικό. Εμείς, λέει, δεν αναφέρθηκε καν σε εδαφικό. Αυτό που επιδιώκουμε είναι να υπάρχει ένα καθεστώς ουδετερότητας στην Ουκρανία, για να μην αντιμετωπίσουμε ξανά απειλή και να έχουμε ξανά μανά πολέμους. Ουδέτερη Ουκρανία και δεν είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Αυτό. Και επειδή συζητήθηκε ο Ζελένσκι ζήτησε, ο Ζελένσκι δεν είναι καλά αυτές τις μέρες. Γιατί ο Τραμπ θα αλλάξει μάλλον την παραμετροποίηση του Ουκρανικού και δεν είναι καλά. Ζήτησε από τους Ευρωπαίους, ήταν και λίγο ευριστικός. Ο Όρμπαν, που ήταν και φιλοξενούσε την άτυπη σύνοδο κορυφής, είπε να τελειώνουμε με την Ουκρανία, ο Τραμπ θα σταματήσει τα όπλα, εξανέστη ο Ζελένσκι, και η Ζαχάροβα προειδοποίησε τους Ευρωπαίους ότι οποιαδήποτε χρησιμοποίηση των περιουσιακών στοιχείων της Ρωσίας για να τα δώσουν στην Ουκρανία είναι κλοπή, θα έχουν συνέπειες οι Ευρωπαίοι που θα το κάνουν, και είπε αν θέλετε λεφτά για να ξαναχτίσετε την Ουκρανία, πάρτε και τους κατονόμασε μάλιστα, πάρτε αυτούς τους απατεώνες πολιτικούς και δισεκατομμυρίουχους που έχει η Ουκρανία και θα τα βρει. Γυρίστε τους ανάποδα, λέει, θα πέσουν τα λεφτά για να τα βρείτε. Είπαμε ότι F-15 αμερικανικά και στο Ισραήλ. Επίσης ο Νετανιάχου, προτού καθίσει ο Τραμπ στην καρέκλα του Προέδρου, άλλαξε τον πρέσβη που είχε στις ΗΠΑ και στέλνει τον Γεχγέλ Λάιτερ, ο οποίος έχασε το παιδί του, σκοτώθηκε στον πόλεμο στη Γάζα και διετέλεσε προσωπάρχη στο Υπουργείο Οικονομικών, που σημαίνει μια νέα εποχή στις σχέσεις Ισραήλ-ΗΠΑ. Έχουμε τα επεισόδια στην Ολλανδία που έγιναν μετά τον αγώνα της Άγιαξ Μακάμπι, και εκεί τραυματίστηκαν, λένε τώρα από ό,τι διαβάζω, ότι κάποιος φίλαθλος, υπήρχε μια σημαία της Παλαιστίνης σε ένα σπίτι, πήγε, την έσκησε, δόθηκε το σύνθημα στους Άραβες Παλαιστίνιους ή Φιλοπαλαιστίνιους και έγιναν συμπλοκές. Έχουμε τραυματίες. Πήγε ο ίδιος υπουργός εξωτερικών στην Ολλανδία, 2 αεροπλάνα έφυγαν από το Ισραήλ, πήγαν στην Ολλανδία, έβαλαν τους φιλάθλους, τους πήραν, και υπάρχει γενικώς μία αναταραχή στην Ολλανδία για αυτά τα γεγονότα, και υπάρχει και αναταραχή στον εβραϊκό κόσμο, σε όλο τον κόσμο, αλλά και στο Ισραήλ, μήπως αυτό πυροδοτήσει ενέργειες εναντίον των Εβραίων και των Ισραηλινών σε όλο τον κόσμο, και υπάρχουν και κάποιες δηλώσεις για αυτό το θέμα. Κατά τα άλλα δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Ένας φίλος έστειλε από την Γερμανία ένα μήνυμα για τα πιστοποιητικά που του ζητούν να δηλώσει το παιδί του που γεννήθηκε στη Γερμανία. Δεν έχουμε χρόνο σήμερα επειδή είμαι εκτός έδρας, αλλά αγαπητέ φίλε, εγώ θα διαβάσω επακριβώς το πολύ ενδιαφέρον γράμμα που μας έστειλες, πιθανόν στην αυριανή εκπομπή. Λοιπόν, μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Οι εορτάζοντες, φάτε, πιείτε, κεράστε και κανένα κέρασμα στους δικούς σας. Απλά να σας πω τώρα τι γινόταν στα χωριά τότε που δεν είχαμε ρεύμα, κυρίως, πριν έρθει το ρεύμα. Η κάθε γιορτή, όποιος σπίτι γιόρταζε, ονομαστική γιορτή, προετοιμαζόταν περίπου σαν να κάνει γάμο. Δηλαδή φαγητό και γλυκά. Και οι συγγενικές, κουμπάροι, συγγενείς και φίλοι, αντρόγυνα, έβγαιναν στους δρόμους και πήγαιναν να επισκεφτούν τους Γιάννηδες, τους Γιώργηδες, τους Άγγελους. Και έβλεπες στα σπίτια να έρχεται ένα ζευγάρι, 2 ζευγάρι, να φεύγουν τα άλλα. Αυτό το πράγμα γινόταν κανονικά σαν γάμος, και εμείς που δεν πηγαίναμε, τα μικρά παιδιά, περιμέναμε στο σπίτι να έρθουν οι γονείς μας από
τις επισκέψεις στις γιορτές με γεμάτες τις σέπες με τρούφες, έτσι τις λέγαμε τα γλυκά, και με φοντάνια ή σοκολατάκια, αυτά τα που υπήρχαν κάποια σαν μαργαρίτες. Αυτή λοιπόν η ιστορία έχει περάσει. Τώρα είμαστε σε έναν άλλο κόσμο. Δεν λέω τώρα, κάθε εποχή έχει την χάρη της. Όμως εμείς που ζήσαμε αυτές τις όμορφες στιγμές τις αναπολούμε, γιατί έτσι είναι και ο άνθρωπος. Αναπολύει αυτά που έχασε και δεν ξέρει την αξία αυτών που έχει. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Οι ενότεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.